Είδες, ο Θεός στήρισε την υπόσχεσή του. Ελάτε, ελάτε! Θα τα αφήσουμε να κατεβούν κι αυτά? Φυσικά, γέ μου. Ελάτε! Ελάτε, κατεβείτε, μη φοβάστε. Έτσι, μπράβο, κατεβείτε. Μπράβο. Τα ελουροειδή κατέβηκαν Κατεβείτε. πρώτα. Οι τίγρεις θα γίνουν άγριες πάλι? Μακριά από εδώ τα άγρια ζώα θα γίνουν άγρια όπως τα έπλαζε ο Θεός ανάλογα με τη φύση τους. Πάμε, κατεβαίνουμε. Αλληλούια, αλληλούια. Αλληλούια, αλληλούια. Είδες, παππού, όλα έγιναν όπως ήταν πριν. Ωραία. Ευλογημένος ο Κύριος. Κάλεσέ τους, Άβελ, κάλεσέ τους. Αυτός είναι ο βωμός του Κυρίου που μας έσωσε από την πλημμύρα. Εδώ θα του προσφέρουμε θυσίες για να μην μας εγκαταλείψει ποτέ. Πατέρα, αν αμαρτήσουμε, θα θυμώσει πάλι μαζί μας. Αν αμαρτήσεις, γέ μου, δεν θα έχεις να φοβηθείς τίποτα ποτέ. Μη φοβάσαι, Νόε, πιστέ μου υπηρέτη. Κύριε, είσαι το καταφύγιό μας.
Δεν θα καταραστώ ξανά τη γη εξαιτίας του ανθρώπου. Δεν θα σας πνίξω ξανά με τα νερά της πλημμύρας και θα υπάρξει εμπιστοσύνη με σένα και με τους ανθρώπους σου. Από εδώ και πέρα η σπορά και ο θερισμός, το κρύο και η ζέστη, το καλοκαίρι και ο χειμώνας και η μέρα και η νύχτα δεν θα πάψουν. Αυξάνεστε και πληθύνεστε. Κάθε τι που είναι ζωντανό θα είναι τροφή. Σας το προσφέρω όπως και τα πράσινα λαχανικά. Μόνο το κρέας με το αίμα του δεν θα τρώτε. Θα σε υπακούσουμε, Κύριε. Θα σε υπακούσουμε. Όμως να προσέχετε, θα θεωρώ υπεύθυνο τον κάθε άνθρωπο για τη ζωή του και για τη ζωή του αδερφού του. Γιατί ο Θεός έφτιαξε τον άνθρωπο κατ' εικόνα και ομοίωσή του. Θα θέσω το ουράνιο τόξο στους ουρανούς τώρα. Και αυτό είναι το σημάδι του συμβολέου μας. Ευλογημένος να είσαι, Κύριε, καταφύγιο και δύναμή μας. Αλληλούια! Αλληλούια! Αυτό είναι δικό μου, κατά δικό μου. Φυσικά, είναι μόνο δικό σου. Είναι για την οικογένειά μου, δεν θα τη μοιραστώ με κανέναν. Και τι θα πεις στον Νόε? Είναι γέρος τώρα και δεν προσέχει και πολλά. Τα αδέλφια μου Χαμ και η Αφέθ και τα παιδιά τους κρύβουν εδώ και πολύ καιρό ό,τι έχουν και δεν τα προσφέρουν για το καλό της κοινότητας. Κι εγώ θα κάνω το ίδιο. Θα βάζουμε και το κρέας του κυνηγιού στα σπήλαια και θα το ξεραίνουμε. Και όταν μαζέψουμε πολύ και περάσει ο χειμώνας, θα πάρουμε τις άμαξες και τα ζώα μας και θα φύγουμε μακριά. Ονειρεύομαι ένα μακρύ ταξίδι στην άκρη του κόσμου, όπου ανατέλει ο ήλιος. Τι θα κάνουμε? Τίποτα, δεν μπορούμε να κάνουμε Η γη τίποτα. θα εκραγεί, είναι η οργή του Θεού. Ο Θεός το υποσχέθηκε, δεν θα σκοτώνει πια τους ανθρώπους στη γη. Το υποσχέθηκε. Κοίτα. Πατέρα, έχεις δει ποτέ κάτι τέτοιο? Ναι, η καρδιά της γης έχει φωτιά και όταν βράζει πολύ δεν μπορεί να την κρατήσει και χύνεται έξω και γίνεται σαν φούρνος. Είναι θέλημα του Θεού, δεν πρέπει να φοβάσαι. Πρέπει να φύγουμε τώρα, πρέπει να φτάσουμε εκεί πριν πέσει ο ήλιος. Έλα, πάμε.
Φύγετε, φύγετε. Σε ευχαριστώ. Yes, κάνει πολύ ζέστη. Οι γη σου μάζεψαν καλή σοδιά. Το ξέρω αυτό, αλλά θέλουν να τα κρατήσουν όλα για τον εαυτό τους. Κάθε πρόβατο, κάθε κόκκο σταριού, κάθε ασκό κρασιού. Έγιναν εγωιστές, ξέχασαν τις μέρες της Κιβωτού. Τους κάλεσα όλους. Πριν τη Δύση θα ανέβουν εδώ κοντά σου για να γιορτάσουν το θέρος. Θα γιορτάσουν με το κρασί μου. Ο Σιμ θα κρατήσει όλη την παραγωγή του. Είναι καιρός να φύγουν μακριά όλοι με τις οικογένειές τους, σύμφωνα με την εντολή του Θεού, για να κατακυριεύσουν τη γη. Δηλαδή θα τους χάσουμε, αυτό λες? Δεν βλέπεις πως μάχονται ο ένας τον άλλο? Θα τους το πω απόψε. Όχι απόψε. Περίμενε να τελειώσει η γιορτή. Θα περιμένω μέχρι να τελειώσει η γιορτή. Θα κάνω όπως λες. Το κρασί από το αμπέλι σου φέτος είναι εξαιρετικό. Εξαιρετικό! Θέλω να το πιείτε όλο απόψε, να μην μείνει ούτε σταγόνα. Μα είναι πάρα πολύ. Όταν το κρασί είναι καλό, δεν είναι ποτέ αρκετό. Και είναι ακόμα καλύτερο όταν δεν είναι δικό σου, σωστά? Σιμ, άκουσέ με, τίνος κρέας προσφέρεις? Πες μου, ποιανού ήταν η κατσίκα, Ήταν μια από το κοπάδι σου, πατέρα. Και γιατί δεν έφερες κρέας από τις δικές σου κατσίκες για να φάει ο γέρος πατέρα σου και τα αδέρφια σου από αυτές? Γιατί, για πες μου, Σιμ. Γιατί όλοι ξέρουν, πατέρα, πως εσύ είσαι ο πιο γενναιόδωρος από όλους. Και επειδή έγινες κακός και εγωιστής, δώσε μου να πιω Ιάφεθ. Όλοι γίνατε κακοί και εγωιστές. Ξεχάσατε ότι ό,τι έχετε σας έχει δοθεί από το Θεό. Σε ευχαριστώ, γέ μου. Θα πιω από το δικό μου κρασί. Πάμε να αποχαιρετήσουμε τον πατέρα μας. Ήπιε πολύ χθες, τον είδες κι εσύ, Ο ζωμός από ρίζες και χόρτα θα κάνει καλό σε όλους. Υπάρχει μία Αλεπού. Σε ποιον μιλάει ο πατέρας? Η Αλεπού είναι πονηρή, αλλά εγώ είμαι πιο πονηρός. Εδώ είμαστε. Γιατί μας έφερες εδώ, αδελφέ μου? Γιατί? Περάστε μέσα και θα δείτε. Τα φίδια της ερήμου τα τρώω. Ελάτε, προχωρήστε. Θέλω να σας δείξω τον πατέρα, που είναι ολόγυμνος. Ακόμα τον φοβάστε? Μα κοιμάται, δεν σας βλέπει. Ελάτε. Φύγε, είσαι τρελός. Αδέλφια μου, γιατί το σκεπάζετε? Έπεσε θύμα του καλού κρασιού του. Εσείς οι δύο ακόμα το φοβάστε? Είναι ένας γέρος, φαφλατάς. Είστε δίλοι. Πώς μπόρεσες να το κάνεις? Να τον κοροϊδεύεις, να κοροϊδεύεις τον ίδιο στον πατέρα. Γιατί το έκανες? Σταματήστε, σταματήστε, γιατί μαλώνετε? Ο Χαμ πρόσβαλε τον πατέρα μας. Μας πήγε στη σπηλιά για να δούμε τη γύμνια του. Σταματήστε, σταματήστε. Συγγνώμη. Τον πρόσβαλα. Ήμουν ακόμα μεθυσμένος, τρελός. Παρασύρθηκα από μια επιθυμία να το χλεβάσω. Έπεσα θύμα ενός κακού πνεύματος. Ήσουν ακόμα υπό την επίρρεια του κρασιού. Είναι καλός πατέρα. Όταν είδε τι έκανα, με καταράστηκε. Είναι κι αυτός σαν και σένα. Τον τύφλωσε ο θυμός του. Αλλά είναι καλός άνθρωπος. Δεν έχει κάνει κακό. Τι πρέπει να κάνω? Πες μου και θα το κάνω. Πήγαινε και ζήτησέ του να σε συγχωρέσει. Θα το κάνω, θα το κάνω. Θα πέσω στα γόνατά του και θα τον παρακαλέσω.
και ελπίζω να με συγχωρέσει και ο Θεός. Κάθε πρωί έρχεται εδώ, κάθεται γονατιστός για πολλή ώρα σιωπηλός και μιλάει στο Θεό. Και τι του λέει ο Θεός? Αυτό δεν το ξέρουμε. Λες να θυμάται ακόμα το αμαρτημά μου πριν με καταράστηκε, αλλά με συγχώρεσε τώρα. Και αυτό μόνο ο Θεός το ξέρει. Νόε, ηγήσουν εδώ. Τώρα θα εκπληρώσετε τη θέληση του Θεού όπως έκανα σε όλη μου τη ζωή. Θα πάτε πολύ μακριά μέχρι την άκρη της γης και θα συνεχίσετε αυτό που έκανα με εσάς μετά τον κατακλυσμό. Θα κατακυριεύσετε τη γη. Όπου κι αν πάτε, ό,τι κι αν κάνετε, τα μάτια του Θεού θα σας παρακολουθούν. Θα του προσφέρετε το καλύτερο της οδιάς σας και τα πρωτόγενα των κοπαδιών σας. Εσείς, οι γυναίκες σας, τα παιδιά σας και τα εγγόνια σας θα σκύβετε μπροστά του, μπροστά στον Παντοδύναμο και θα περιμένετε πάντα να ακούσετε τη φωνή του και να είστε έτοιμοι να τον υπακούετε. Έτσι η ευλογία του Θεού θα είναι πάντα μαζί σας. Κι έτσι οι γη του έφυγαν μακριά. Από τον Ιαφέθ γεννήθηκαν οι Γαμέρ, Μαγόγ, Μαδί, Ιωνάθ, Αλισά, Μοσόχ, Θύρας και κάθε ένας από αυτούς έκανε άλλους γιους και από αυτούς άλλη γη. Μεγάλο έθνος επίσης γεννήθηκε από το Σιμ. Η γη του ήταν η Ελάμ, Ασούρ, Αλφαδάξ, Λούδ, Αράμ, Καϊνάν. Ο Χάμ επίσης έκανε τους Χούς, Μαρσέδ, Φούδ και Χανάν. Από αυτούς γεννήθηκαν φυλές και έθνη. Όλη η γη του Νόε. Όλοι αδέρφια μεταξύ τους. Περπατάμε σε αυτό το δάσος για 6 μέρες. Ξέρεις που πηγαίνουμε? Προς την κατεύθυνση του ήλιου, ψηλά. Θα δεις πως θα βγούμε από εδώ. Ο Θεός μας βλέπει. Θα οδηγήσει τα βήματά μας. Έχε κουράγιο. Η γη που μας έδωσε ο Θεός είναι θαυμάσια. Πηγαίνετε εκεί που βγαίνει ο ήλιος, είπε. Εκεί εσύ και ο λαός σου θα βρείτε γη που σας περιμένει. Η κάθοδός σας θα είναι πολυπληθή σαν τους κόκκους της ερήμου. Μην το πίνεις, το νερό έγινε για τα ψάρια. Ο Θεός φυλάει το νερό για τους ανθρώπους βαθιά μέσα στη γη και βγαίνει από πηγές και το κάνει να τρέχει σε ποτάμια. Από αυτόν εξαρτάται η ζωή μας. Θέλω να το ξέρεις αυτό. Τότε δεν θα το πιω. Ο Θεός μας είναι πιστός και μας έχει ευλογήσει. Κοίτα τους γιους μας και τα εγγόνια μας. Δείχνουν ευτυχισμένοι. Και εγώ νιώθω επίσης ευτυχισμένη. Αυτό σου οδήγησε τα καραβάνια μας σε αυτό το μέρος.
Εδώ όπου δει ο ήλιος, όπως είπε ο πατέρας μας. Και εδώ είναι ένα υπέροχο μέρος. Στη βάση αυτών των πράσινων λόφων, εδώ θα χτίσουμε την πόλη μας και θα ζήσουμε όλοι μαζί ευτυχισμένοι. Και εδώ ακριβώς, γυναίκα, η γη μας θα φτιάξουν πλοία να πάνε πέρα από τη θάλασσα. Ακριβώς εδώ. Έλα, πιες τουλάχιστον το γάλα της. Για πολλούς μήνες τώρα δεν τρως παρά μόνο αυτό. Είναι καλό, πιες κι Οι εσύ. γη μας έχουν πάει πολύ μακριά. Εκπλήρωσαν το θέλημα του Θεού. Και εμείς πού θα πάμε? Εδώ είναι η κατοικία μας για πάντα, το ξέρεις. Αυτά τα βουνά, αυτή η σπηλιά, μέχρι να μας καλέσει ο Θεός στους αιώνιους κήπους Του, όπου τελικά θα δούμε το πρόσωπό Του. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Κώστας Δαρλάσης, Κωνσταντίνος Κακανάς, Διονυσία Τσιτηρίδου, Γιάννης Ιφαντής, Δημήτρης Φούτσης. Σκηνοθετική επιμέλεια Κωνσταντίνος Κακανάς. Ηχοληψία Κώστας Σιδηρόπουλος. Μίξη ήχου Μάνος Αργαζάκης. Επεξεργασία εικόνας Θανάσης Κομάκης. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο της οπτικοακουστικής.